Από αθλητισμό, να σα πω σε αθλητισμό εγχώριο. Γιατί τώρα, παιδιά, είναι καλή τώρα η χορογράφος αυτή, αλλά δεν έχετε δει τι βγάζει η Θεσσαλονίκη. Και ειδικά όταν είναι 2 μέτρα. Την αθλήτρια του ΠΑΟΚ. Στο τερέν. Έχει αλλάξει και 2 ομάδες, Άρης ΠΑΟΚ, δεν έχει προβλήματα η κοπέλα. Δηλαδή πάμε να δούμε μια Εύη Κατοπόδη. Εύη Κατοπόδη. Ψηλό πόδι όμως. Σωστό. Διάβασα κάπου ότι η Εύα Κατοπόδη είναι ένας πολύ καλός λόγος για να παρακολουθείς μπάσκετ. Και τελικά αυτός που το έγραψε είχε δίκιο. Καλημέρα, Εύα. Καλημέρα σας. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το άθλημα του μπάσκετ? Με το μπάσκετ ασχολούμαι γύρω στα 12-13 χρόνια. Ξεκίνησα στα 14 μου. Πιο πριν στα 6 μου είχα ξεκινήσει με τα εκβοντό. Και στα 14 για 2 χρόνια έκανα και τα 2 αθλήματα, αλλά μετά με κέρδισε το ομαδικό άθλημα, το μπάσκετ. Σχετικά μεγάλη για να ξεκινήσει το μπάσκετ, σε κέρδισε το άθλημα και έχει κερδίσει κι εσύ το αθλητικό κοινό. Εντάξει, δεν ξέρω, εσείς τι λέτε, ότι το κέρδισα το αθλητικό κοινό? Πέρσι πως είχε γίνει μεγάλος δώρος με τη μεταγραφή σου από την ομάδα του Άρη στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Ναι, είχε γίνει λίγο ένας χαμούλης. Εντάξει, στο αντρικό ισχύουν πιο πολύ αυτά με τις ομάδες Άρη, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Εγώ κάποια σχολιάκια λίγο άκουσα στο Facebook από οπαδούς του Άρη, αλλά εντάξει, τα προσπεράσαμε. Είσαι πορωμένη με τον ΠΑΟΚ πλέον, γιατί οι οπαδοί του ΠΑΟΚ είναι φανατικοί με την ομάδα του. Η αλήθεια είναι ότι την ομάδα, αν και παίζω ένα χρόνο, την αγάπησα, γιατί μου φέρθηκαν πάρα πολύ σωστά, ήταν ολόσωστοι απέναντί μου και λόγω του τραυματισμού που είχα με βοήθησαν και οικονομικά ήταν όλα πάρα πολύ καλά, ήταν πάρα πολύ εντάξει μαζί μου. Έχουν τύχει περιπτώσεις που έρχονται γυναίκες που σου λένε ότι θέλουμε να γίνουμε σαν και σένα, γιατί έχεις τέλειες αθλητικές δεμένα, αλλά τέλειες σωματικές αναλογίες. Φυσικά έχουν έρθει και προσπαθώ να τους βοηθήσω να πετύχουν το αποτέλεσμα που θέλουν. Πώς μπορεί λοιπόν κάποιος να πετύχει το αποτέλεσμα που θέλει σε σύντομο χρονικό διάστημα? Σωστή διατροφή, να μην μιλήσω για τη γυμναστική, γιατί ουσιαστικά διατροφή είναι 70%, γυμναστική είναι 30%. Σωστή διατροφή και γυμναστική παράλληλα μπορεί να γίνει το αποτέλεσμα που θέλουμε. Οι άντρες τολμούν να σε πλησιάσουν ή φοβούνται λίγο? Η αλήθεια είναι ότι φοβούνται λίγο. Τώρα δεν ξέρω τι ευθύνεται, αλλά εντάξει, αυτή τη στιγμή είμαι πολύ καλά και εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Αυτό σημαίνει ότι είσαι ερωτευμένη, για να λες. Είναι η υπεκφυγή του είμαι ερωτευμένη. Ναι. Ωραία, καλό είναι αυτό. Στο γήπεδο ακούγονται έτσι σχόλια για σένα ή όταν ακούς εσύ κάτι, πώς αντιδράς? Έχω ακούσει πολλά, η αλήθεια είναι, και καλά και κακά σχόλια. Τα κακά συνήθως τα ακούγαμε στην Αθήνα, στον Παναθηναϊκό, το οποίο γήπεδο γεμίζει από οπαδούς, αλλά είχα και πολύ καλά σχόλια από οπαδούς του ΠΑΟΚ, από οπαδούς του Άρη, εκεί που έπαιζα δηλαδή. Σου έχουν γίνει προτάσεις να ασχοληθείς με κάτι άλλο εκτός από τον αθλητισμό? Μου έχουν γίνει προτάσεις για φωτογραφίσεις, ακόμα και για modeling, αλλά θεωρώ ότι δεν είμαι για κάτι τέτοιο. Δηλαδή, θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα να περπατήσω ούτε σε πασαρέλα με πολύ ψηλά τακούνια. Δεν ξέρω τώρα, φωτογραφίσεις που και που κάνω, αλλά όχι κάτι το... Αν σου γινόταν πρόταση να συμμετέχεις για παράδειγμα στο Dancing with the Stars, θα την αποδεχόσαι? Θα το δεχόμουν, ναι, δεν θα το απέκλεια, απλά θα πρέπει να με βοηθήσουν πολύ για να τα καταφέρω. Δηλαδή, την πλαστικότητα λίγο την έχω, αλλά εντάξει. Αυτό, ξέρεις, είναι η άλλη πλευρά του νομίσματος. Ήταν αυτό, έτσι, μετά από την θεά. Η θεότητα. Η θεότητα, δεν είναι σωστό.